Παρασοβαρευτήκατε. Αλλάξε ο μαγιό. Πόσο είναι? 4-2. Μπράβο. Εύκολο. Μέσα είναι. Έλα, ήρεμα. Βλέπω. Πάρα. 5-2 άλλες. Δεν αλλάζω. Πάμε εδώ. Για συντομία. Να μαυρίσει ένα κι άλλο. Έτοιμοι. Κερατό σου βλάκα. 3-5. Επειδή δεν είσαι σχετικό, θα περάσει καλά το χειμώνα. Θα περάσει πολύ καλά το χειμώνα. Κοίταζε. Επειδή δεν είσαι σχετικό. Έχω την κάνει τώρα. Ηράκλειο. Ηράκλειο. Άρχισε ένα παιχνίδι. Ηράκλειο. Δεν μπορείς να είναι. Τι. 6-3. Έλα, πριν να σηκωθεί. Θα πάμε στο Ιδρύο, θα πας στο Ιδρύο και θα πεις στο Γεβόλιο. Εγώ θα αφήνω την οικογένεια και έρχομαι, ξέρεις. Αμήν. Εγώ δεν ήρθα το παραλία εγώ. Ξέρω. Αν μείνεις και 2 μέρες, σκέλεις. Θα είσαι μια χαρά. 7-3. Έλα. Να χαθείς κανίβαλε, κανίβαλε. Όταν κόψει αυτά, θα κόψω κι εγώ τα. 8. Παιδιά. Παιδιά, βάλτε τις μπλούζες σας. Βάλτε τις μπλούζες σας. Ή το σπίτι. Γιατί αυτό είναι το σωστό ντουέτο. Όχι το προηγούμενο. Δεν μας αφήνει. Βλέπεις μαύρα μαγιό φοράνε και οι δύο. Η ομάδα. Γιατί. Πόσο? 9. 9-3. Μου λες τέτοια πράγματα. Μου λες τέτοια. Πετράκη, καλώς όρισες, Πετράκη. Καλώς όρισες, αγόρι μου. Κοίταξε εδώ πέρα στην παραλία. 13. Να μας πούνε από πού πήρανε παντού. Έλα παραλία, σε ζεστάνω, έλα. Έχουμε παιχνίδι. Έντεκα. 11-3. Μπράβο, Έλενα, μπράβο. Είσαι σοβαρή παίκτρια. 12-3. Καταγράφεις και ήχους. 12-3. Έλα. Γιώργο. Τελειώνουμε. Έλα. Εσύ ήρεμα. Έλα, ας τη θάλασσα. Εγώ. Δάσκαλε. Έλα! Άρε καθηγητή, δεν τρέπεσαι να το δάσκαλε. Νόμιζα ότι είχες λίγο τσίπα πάνω σου. Αναγκαστικό χτύπημα. είναι. Λίγο τσίπα πάνω σου το Δεν μπορώ να τον μαζέψω. Να μην γίνω ρεζίλη. Δεν μπορώ να τον μαζέψω. Μπράβο, πάρ' τον κοντινό, πάρ' τον κοντινό. Δώσε και την μπάλα μια κυβερνάς από εκεί. Θιουλή, περιμένει κόσμος. Θιουλή. Ο φωτογράφος προηγείται.